η Βλάχου Ευελίνα και Λεγάκη Νεκταρία. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζουμε στη φιλόξενη αίθουσα του πνευματικού μας κέντρου για να παρακολουθήσετε μία μικρή χριστουγεννιάτικη εορτή την οποία έχουν ετοιμάσει τα παιδιά του κατοικητικού σχολείου και παρακαλώ με επίοικια καθηγητή και συνεργάτες. Σεβαστοί πατέρες, κύριε βουλευτά, κύριε ταξίαρχε, κυρίες και κύριοι. Χριστός γεννάτε, δοξάσατε. Χριστός εξ ουρανού απαντήσατε. Χριστός επί γης υψώθητε. Ολόκληρη η Ορθοδοξία αντιλαλεί από το χαρμόσυνο μήνυμα της γεννήσεως του Χριστού. Μαζί, άγγελοι και άνθρωποι, δοξολογούν το μέγα και παράδοξο μυστήριο της αρκώσεως του Χριστού. Η αόρατη φύση του Θεού παίρνει ανθρώπινη μορφή. Η άπειρη ουσία του Θεού τυλίσσεται μέσα στα σπάργανα. Η Βιθλεέμ δέχεται το καθήμενο διαπαντός συμπατρί. Ο έχων θρόνων ουρανών ανακλίνεται στη φάτνη. Ο αναμάρτητος περιβάλλεται την ανθρώπινη φύση για να την αγιάσει και να την επαναφέρει στην προπτική καθαρότητα. Νέα εποχή για τον κόσμο. Με την ανατολή του ηλίου της δικαιοσύνης υποχωρούν τα σκότη της αγνωσίας και ξεχύνεται στη γη χαρά, αγάπη, ελευθερία, δικαιοσύνη. Ο αναμεινόμενος Μεσσίας γεννιέται ταπεινά σε ένα στάβλο. Βοσκοί μαθαίνουν πρώτοι το μεγάλο νέο. Άγγελοι δοξολογούν. Σοφοί ανατολίτες τον προσκυνούν και του προσφέρουν δώρα. Με τη γέννηση του Χριστού ξεκινάει η νέα ανθρωπότητα. Ένας νέος και αλλιώτικος κόσμος. Η ενανθρώπιση του Χριστού για τον εξανθρωπισμό του ανθρώπου. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω τους γονείς που εμπιστεύονται τα παιδιά τους στη Μητέρα Εκκλησία, γιατί χωρίς τα παιδιά δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί η γιορτή μας. Παναγιώτατε, για να τιμήσουμε κι εμείς το μεγαλύτερο γεγονός της παγκόσμιας ιστορίας, το μέσο και κατώτερο κατηχητικό σχολείο της ενορίας μας, ετοιμάσαμε μια μικρή γιορτή, έτσι ώστε να αισθανθούμε με τη σκέψη μας και με τη δύναμη της καρδιάς μας το μεγάλο μυστήριο της παρουσίας του Θεού στη γη. Αρχίζοντας τη γιορτή, τα πιο νεαρά μέλη του κατηχητικού μας θα μας απαγγείλουν το ποίημα Χριστούγεννα, η Βλάχου Ευελίνα και Λεγάκη Νεκταρία. Χριστούγεννα λαμπρή γιορτή, άσε την αγάπη στην ψυχή να λουλουδιάζει και να ζει, αυτό Χριστούγεννα θα πει. Χριστούγεννα λαμπρή γιορτή, θυμήσου εκείνα τα παιδί που θέλαν να γεννηθεί για να σωθεί όλη η γη. Στη συνέχεια, η χοροδία μας θα μας ψάλει τα χριστουγεννιάτικα κάλατα. Thank you.
Το βήμα, τούτη τη μαγική βραδιά, μας απαγγέλουν η Σταμαδιάνου Κωνσταντίνα, Δρύβα Παναγιώτα, Κλεμμένου Νεκταρία, Βλάχος Άγγελος και Πρίφτη Μαρκέλα. Τούτη τη μαγική βραδιά, σε καθενός παιδιού καρδιά, θα έρθει ο Χριστός να γεννηθεί και η χαρά να απλωθεί. Μες στη βαριά τη χειμωνιά θα βρει εκεί ζεστή γωνιά και θα σκορπίσει θείο φως και θα μας γίνει βοηθός. Θα πάρει ανάσα η ψυχή και δεν θα είναι μοναχή, σαν να έχει δίπλα το Χριστό σαν προστάτη της πιστό. Χριστέ μου, τούτη τη χρονιά, σου στρώσα πιο ζεστή γωνιά, μες στη μικρή μου την καρδιά, να έρθει τούτη τη βραδιά. Κι όλο το χρόνο σου ζητώ, να μείνεις μες στο χώρο αυτό, να σ' έχω πάντα συντροφιά, να μην αισθάνομαι και πια. Τώρα η φιλαρμονική θα μας παίξει τα τρίγωνα κάλαντα. Το ποίημα «Έλα Χριστούλη μου» απαγγέλουν οι Βλάχος Αριστίδης και Τζάκας Δημήτρης. Πάμε. Όλα απόψε τα παιδιά, Χριστούλη μου σε καρτερούμε, με συναγνή μας την καρδιά, να γεννηθείς για να χαρούμε. Σε περιμένουμε να έρθεις και να είσαι πάντοτε μαζί μας, μπορείς εδώ να αναπαυθείς μέσα στη φάτνη της ψυχής μας. Στη συνέχεια η χοροδία θα μας πει τα κάλαντα της Ικαρίας.
Το ποίημα «Το βράδυ των Χριστουγέννων» απαγγέλουν οι Πρίφτη Ρέα, Τσορμπάση Σάρα και Κόλεβα Χαρά. Μαζί με όλους ξαγρυπνούμε κι εμείς Χριστούλη τα παιδιά, προσμένοντας το Άγιο Φως Σου να μας φωτίσει την καρδιά. Και από τα αστέρια οδηγημένοι θα έρθουμε στη φτωχή σπηλιά και αντί για δώρα θα κρατούμε της πίστης τα θερμά φιλιά. Θα γονατίσουμε με δέος προς τη Μητέρα Παναγιά για να μας δώσει πάλι φέτος τη θεϊκή της ευλογιά. Τώρα η Φιλαρμονική θα παίξει την Άγια Νύχτα. Το ποίημα «Μπροστά στη Φάτνη» απαγγέλουν οι Παυλάκη Λουίζα, Δρύβα Ελένη, Κουλούρη Σταυρούλα, Πλέπη Αλεξάνδρα και Παναρίτη Μεταξία. Μπροστά στη Φάτνη γονατίζω και το Χριστούλη προσκυνώ και με χαρά τη γέννησή του δοξάζω τώρα και υμνώ. Ξέρω πως για δική μας χάρη γεννήθηκε εδώ στη γη για να μας σώσει και να κλείσει της αμαρτίας την πληγή. Γι' αυτό κι εγώ τον αγαπάω και θα είμαι λάτρης του πιστός, γιατί Θεός μου είναι ένας, ο Αγέννητος Χριστός. Κι αν δώρο ακριβά δεν έχω, να του προσφέρω εγώ παιδιά, του κάνω δώρο μου μεγάλο, την παιδική μου την καρδιά. Το νιώθω υποχρέωσή μου, το δώρο τούτο στο Χριστό και με ευλάβει στη Φάτνη, σκύβω για να τον ασπαστώ. Η χοροδία τώρα θα μας πει τα τρίγωνα κάλατα.
Το ποίημα «Οι τρεις μάγοι» απαγγέλνουν η Παυλάκης Διαμαντής, Κουτσιούμπας Άγγελος, Θεοδωρακάκος Γιάννης και Λεγάκης Χρήστος. Απ' τα πέρατα του κόσμου, τη βραδιά τη θεϊκή, φτάσαν με χαρά τρεις μάγοι στη σπηλιά τη φυσική. Είχαν οδηγό τα αστέρι, το χρυσό και φωτεινό, που είχε στείλει σαν σημάδι ο Θεός στον ουρανό. Με συγκίνηση μεγάλη μπήκαν μέσα στη σπηλιά κι είδαν να έχει η Παναγία τον Χριστό στην αγκαλιά. Τον προσκύνησαν με δέος και οι τρεις γονατιστοί πλούσια προσφέραν δώρα και την πίστη του ζεστή. Τώρα η φιλαρμονική θα μας παίξει το «Χιόνια στο Καμπαναριό». Το ποίημα «Δόξα στον ύψιστο Θεό» απαγγέλνουν η Τσολομίτη Γεωργία, Δελίγενη Μαριαλένα, Κατσουρίνης Απόστολος και Αυδούλου Αγάπη. Δόξα στον ύψιστο Θεό, αγγέλων ύμνια τη λαλούνε, κι άγρυπνοι γύρω οι βοσκοί, στέκουν βουβοί και απορούνε. Ανοίξανε ουρανοί και ένα λαμπρό χρυσό αστέρι στάθηκε πάνω στη σπηλιά και γύρω έλαμψαν τα μέρη. Απ' τον ουρανό στη γη, αγγέλων πλήθη κατεβαίνουν και του Χριστού της γέννησης το μήνυμα μας φέρνουν. Του κόσμου όλοι οι λαοί, μ' αγάπες δώσουν τα χέρια, οι πόλεμοι να πάψουν και παντού, οι ειρήνες να πετούνε περιστέρια. Τώρα η χοροδία θα μας πει τα βυζαντινά κάλαντα και τραγουδούν η Παντσοπούλου Βασιλική και Παναρίτη Βαρβάρα. Bye.
Άγια νύχτα μας απαγγέλνουν οι Νικολακάκου Μαρία, Παυλάκου Μαρία, Τσολομίδης Κώστας, Ξαστερούγης Σπύρος και Μιλονάκος Ιωάννης. Μες χιλιάδες νύχτες που στην πρώτη μπήκαν τη χώρα, μία ξεχώρισε από όλες και έχει γίνει Άγια τώρα. Είναι η νύχτα η μεγάλη που γεννήθηκε ο Χριστός μας και έγινε σωτήρας όλων και αιώνας αιώνων. Μίση, αμαρτίες, πάθη, ζήστηκαν τη νύχτα εκείνη και έφυγε μια καινούργια μέρα γεμάτη αγάπη καλοσύνη. Κάθε χρόνο όλοι προσμένουν τη νύχτα αυτή να έρθει πάλι. Ο φόβος να φέρει στις καρδιές τους και το μήνυμα να φέρει άλλη. Όλοι το μήνυμα να ακούσουν, που οι άγγελοι τραγουδούνε, να δώσουν με χαρά τα χέρια και ελληνικά στη γη να ζουν. Τώρα το κείμενο «Ταξίδι στη Βιθλεέμ» θα μας διαβάσει ο Κατσουρίνης Παναγιώτης. Ταξίδι στη Βιθλεέμ. Χριστούγεννα. Πραγματικά ευλογημένες μέρες. Άγιες. Περπατάς στα μαγαζιά, κοιτάς τις βιτρίνες, παρακολουθείς τους ανθρώπους γύρω σου και ψάχνεις κάποιον. Ψάχνεις κάποιον να σου ζεστάνει την ψυχή, να σε πάρει μια αγκαλιά, να σου πει δύο λόγια απλά, δύο λόγια ουσιαστικά, δύο λόγια αγάπης. Έχεις βγει από το σπίτι προς αναζήτηση αυτού του ένα και ξεχνάς ότι πριν από 2.000 χρόνια κάποιος είχε έρθει σε αυτόν τον κόσμο για τη δική μας προσωπική αναζήτηση και μας έψαχνε. Βγήκε στους δρόμους, στις πλατείες, στις ερήμους, σε βουνά, σε πόλεις και έψαχνε. Έψαχνε φίλους. Φίλους μας αποκάλεσε και ήθελε να μας δώσει αυτή τη ζεστασιά, αυτό το φιλί και να μας πει λόγια αγάπης, λόγια τρυφερά. Κι όμως, εμείς από την ώρα που γεννήθηκε, τον κυνηγήσαμε, τον διώξαμε έξω από αυτόν τον κόσμο. Δεν αντέχαμε την καλοσύνη του, το μεγαλείο του. Και αυτά τα Χριστούγεννα ψάχνεις κάποιον και καλά κάνεις. Αλλά μην ψάχνεις ανάμεσα στους ανθρώπους. Δυστυχώς θα σε απογοητεύσουν. Ζήτα αυτόν που γεννιέται σήμερα. Κοίτα ψηλά στον ουρανό και ακολούθησε το αστέρι. Και αυτό θα σε πάει στη Βιθλεέμ. Σε παρακαλώ, μην απογοητευτείς. Όταν φτάσεις, δεν θα βρεις φανταχτερά σπίτια γεμάτα στολίδια, αλλά μια φτωχική φάτνη, αφού σε αυτή διάλεξε να γεννηθεί ο βασιλιάς των όλων. Δεν θα βρεις εξέχουσες προσωπικότητες, αλλά ταπεινούς βοσκούς, αφού σε αυτούς διάλεξαν οι άγγελοι να αναγγείλουν το χαρμόσυνο μήνυμα της ανθρωπίσεως. Κοίτα, παντού γύρω ζώα, για να ζεστάνουν το κορμί του νεογέννητου Χριστού. Θα ήξεραν, λες, ότι κάποτε οι άνθρωποι θα μας θίγωναν και τέλος θα σταύρωναν αυτό το κορμί. Είναι αυτός που κρατάει η κεχαριτωμένη, η Παρθένος Μαρία, και ο Ιωσήφ να κοιτάει κατάπληκτος στο υπερφύση, αυτό που ακόμα και οι άγγελοι αδυνατούν να κατανοήσουν. Αν φέτος διαλέξεις να πας στην ταπεινή Βιθλεέμ,
Ζήτα από τον Κύριο μια αγκαλιά για όλους τους ανθρώπους αυτής της γης, για πλούσιους και για φτωχούς, για άρχοντες και πέννηκες, για αρρώστους και υγιείς, για εχθρούς και φίλους. Χριστός ετέφ, αληθώς ετέφ. Ευλογημένα Χριστούγεννα, αδέλφοι. Τελειώνοντας η γιορτή μας, το ποίημα «Νύχτα Χριστουγεννιάτικη» απαγγέλνουν η Παναρίτη Βαρβάρα, Πανουτσοπούλου Βασιλική, Σταμαδιάνου Χριστίνα, Κουτσιούμπα Σωτηρία, Πλέπη Λετιάνα και Γεωργέσκου Μαρία. Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη λυγούν τα πόδια και προσκυνούν γονατιστά στη πάρνη τους στα άδολα βόδια. Και ο Ζεφολάτης Ξάρευνος, θωρώντας τα σταυροκοπιέται και λέει με πίστη της ψυχής στα πόβατα, Χριστός γεννιέται. Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη, κάποιοι ποιημένες ξυπνούν από φωνές ύμνων μεσούρανες στη γη σαλμένες. Και ακούοντας τα οσανά, απαγγέλνουν στόματα στο σκόρπιο αέρα, τα διαλαλούν σε χυμαδιάλια φώτιστα με τη φλογέρα. Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη, ποιος δεν το ξέρει, των μάγων κάθε χρόνο τα μεσάνυχτα λάβει το αστέρι. Και όποιος το βρει μέσα στα άλλα αστέρια ανάμεσα και δεν το χάσει, σε μια βήμα ακολουθώντας το μπορεί να φτάσει. Δεν πρέπει να λησμονούμε ότι σε λίγες μέρες θα υποδεχτούμε και τον καινούριο χρόνο. Παρακαλείται και προσκαλείται ο Παναγιώτος Μητροπολίτης μας να μας κλείσει την πετυχή γιορτή. Αυτή και παρακολούθησα ακριβώς μισή ώρα. Τώρα που τελείωσε αυτή η γιορτή και ήταν τόσο επιτυχημένη, να εκφράσω την ευαρέσκειά μου, τον έπαινό μου και τα συγχαρητήριά μου. Στον πατέρα Γεράσιμο πρώτα που είχε την πρώτη ευθύνη, στον κύριο Κότσαλη, τον Νεκτάριο ύστερα, που επίσης είχε την ευθύνη για όλη την ετοιμασία της γιορτής, στον κύριο Πλεμένο και στα παιδάκια μας, στο καθένα χωριστά και σε όλα μαζί. Επίσης και στην φιλαρμονική, διότι κυριολεκτικά μας γέμισαν με πνευματική χαρά και είμαι βέβαιος ότι όλοι μας θα ζήσουμε τα καλύτερα Χριστούγεννα της ζωής μας αύριο και αυτές τις μέρες που είναι αφιερωμένες στη γέννηση του Χριστού. Μου έκανε εντύπωση η φωνή όλων των παιδιών και μάλιστα των κοριτσιών. Σε όλα τα χωριά που υπάρχουν παιδιά, αγόρια και κορίτσια, έχουν όλα αυτά τα παιδιά και τα κορίτσια φωνή. Τώρα γιατί δεν ακούγεται, ο καθένας ας αναλογιστεί ποιος φταίει. Παρακολούθησα προχθές σε μία μικρή ενορία της Πάρκης κοντά, στην Κοκκινοράχη. Και εκτός των παιδιών που με εξέπληξαν, στο τέλος παρουσιάστηκε μια καινούρια χοροδία. Χοροδία γυναικών. Κορίτσια 17-18 χρόνων και μέχρι γιαγιά 80 ετών στη χοροδία. Αν έπρεπε εγώ να βαθμολογήσω, θα έβαζα 10 και τους είπα, τον τόνο τον αφήνω για μια άλλη εκδήλωση. Και εκείνη τη στιγμή διερωτήθηκα, μόνο σε αυτό το χωριό υπάρχουν γυναίκες που έχουν φωνή? Σε όλα τα χωριά υπάρχουν. Γιατί δεν παρουσιάζεται χοροδία σε όλα τα χωριά? Διότι χρειάζεται ο κατάλληλος άνθρωπος. Είτε αυτός είναι κληρικός, είτε λαϊκός. Όποιος λοιπόν είναι η αιτία για την σημερινή όμορφη γιορτή εδώ την Χριστουγεννιάτικη των Μολάων, τον συγχαίρω για μια φορά ακόμη. Και εύχομαι εις όλους σας χρόνια πολλά και ευλογημένα. Από αυτά τα παιδιά οι γονείς να δοκιμάσουν κάθε δυνατή χαρά και κάθε δυνατή ευτυχία. Και επειδή αυτά τα παιδιά μεγαλώνουν σε μια αποκαλυπτική εποχή, η οποία είναι πολύ χαμηλά ηθικά πεσμένη,
τους εύχομαι καλό κουράγιο και να είναι πιασμένοι γερά από του Χριστού μας το χέρι. Να έχουν τον Χριστό στην καρδιά τους, διότι τότε μεγάλα πράγματα μπορεί να επιτελέσουν. Το ίδιο πιστεύω και για τα παιδιά. Ο ίδιος το είπε, χωρίς εμού ουδήναστε ποιήν ουδέν. Και επομένως έχετε, παιδιά μου, στην καρδιά σας τον Χριστό και μη φοβάστε. Θα μπορείτε να λέτε μαζί με τον ποιητή, δεν φοβάμαι τίποτε, τι να φοβηθώ όταν στο πλευρό μου έχω τον Χριστό. Θα δώσει πρώτα ο Παναγιώτατος σε όλα τα παιδιά από ένα δώρο. Πρώτα στα παιδιά. Και φεύγοντας ο καθένας θα παίρνει την ευχή, θα παίρνει τη μερολόγιο. Και να μην γίνει χασμοδία. Σε όλα τα παιδάκια θα πάρουν ένα δώρο. Και οι μεγάλοι τώρα θα βγαίνετε από εκεί έξω. Με τη σειρά, έτσι θα